Χαραλάμπογλος Γιώργος, όπως ακούσατε το όνομά μου. Είμαι ακουστικός σύμβουλος, διαχειριστής της Acoustic Science και καθηγητής στα ΤΕΙ Πειραιά στο θέμα της ηχομόνωσης και της ακουστικής. Αυτά που ακούστηκαν με έχουν καλύψει στο εισαγωγικό και είμαι πολύ χαρούμενος γι' αυτό, γιατί θα μπορέσω να επιταχύνω λίγο τους χρόνους. Το γράφημα αυτό που βλέπετε δείχνει 4 καμπύλες από το παλιό ISO 1999 του 90, το οποίο αναφέρεται μέχρι και σήμερα στην καινούργια οδηγία που αφορά το βιομηχανικό θόρυβο. Παρένθεση λόγω ταχύτητας, ο σκοπός της ομιλίας είναι να αποτυπώσει την κατάσταση του θορύβου στην ελληνική βιομηχανία με ό,τι εργασίες έχουν γίνει μέχρι σήμερα, τουλάχιστον από τη μεριά μας, και να δώσει και κάποια κίνητρα, όπως και κάποιες ιδέες για την αντιμετώπιση του. Γιατί ο σκοπός έτσι και αλλιώς ημερίδας δεν είναι απλά να αναφέρουμε το πρόβλημα, αλλά να δείξουμε και έναν δρόμο με σκοπό την αντιμετώπιση του. Έτσι λοιπόν, από το ISO, το πολύ γνωστό για τα θέματα της διαχείρισης του θορύβου, υπάρχουν αυτές οι καμπύλες, σύμφωνα με τις οποίες η καμπύλη 1 είναι το όριο κάτω από το οποίο δεν αναφέρεται κανένας κίνδυνος όσον αφορά την υγεία, αλλά επίσης και οι επιπτώσεις όσον αφορά την δυνατότητα εργασίας, η οποία διαχωρίζεται σε νοητική και χειρονακτική. Είναι αμεληταίες, δηλαδή μπορεί εύκολα ένας άνθρωπος να κάτσει και να δουλέψει, ενώ το κρίσιμο είναι η καμπύλη 2 που βλέπετε, όπου από αυτήν την καμπύλη και πάνω αρχίζουμε να μιλάμε για επιπτώσεις στην υγεία, καθώς επίσης και δυσχέρεια στην διανοητική εργασία. Αυτό λοιπόν, επειδή ακούστηκαν έτσι και αλλιώς τα όρια, δεν θα σταθώ παραπάνω. Θα θυμίσω ευκαιρία του διαλύματος ότι όταν μιλάμε για μέτρηση θορύβου, μιλάμε για μέτρηση της πίεσης. Έτσι λοιπόν, αναφέρθηκε πολλές φορές ότι μιλάμε για ένα λογαριθμικό μέγεθος, το οποίο μάλιστα δεν είναι ανάλογο της πίεσης, του φυσικού αυτού μεγέθους, αλλά του τετραγώνου της πίεσης, η οποία για να δώσει το γνωστό νούμερο σε δεσιμπέλ, γίνεται στάθμιση και ως μια πίεση αναφοράς, την οποία ανέφερε και ο κ. Σούμπερτ, η οποία είναι τα 20 μικροπασκάλ. Οι καμπύλες οι οποίες αποτυπώνουν και οι οποίες αναφέρονται και στο βιομηχανικό θόρυβο είναι η καμπύλη Α, η οποία είναι συχνοτική στάθμιση του θορύβου, για να βγάλουμε ένα νούμερο, μια συνολική στάθμη η οποία αφορά τον θόρυβο. Οφείλουμε να αφαιρέσουμε κάποιες συνιστώσεις οι οποίες βρίσκονται στη χαμηλή συχνοτική περιοχή, γιατί απ' τη μία ίσως να βολεύει, αλλά απ' την άλλη, και για μένα κυρίαρχο είναι αυτό και μίλησαν και πολλοί γιατροί πριν από εμάς, έτσι κι αλλιώς η ανθρώπινη ακοή έχει μια αδυναμία σε αυτό το συχνοτικό εύρος. Κατά συνέπεια, ο σκοπός ήταν η αποτίμηση αριθμητικά της τιμής του θορύβου σε δεσιμπέλ που ανταποκρίνεται με τη λειτουργία του αυτιού, αλλά επίσης και στην αίσθηση, που η αίσθηση του ανθρωπίνου αυτιού στις χαμηλές συχνότητες είναι εξασθενημένη, να δίνει ένα νούμερο που να έχει σχέση με το τι πραγματικά αντιλαμβανόμαστε. Γι' αυτό λοιπόν το αποτέλεσμα, για να μην σας κουράζω, είναι το dBA, και τα νούμερα, τα όρια που αναφέραμε πολλές φορές σήμερα, έχουν αλλάξει ευρωπαϊκά εδώ και κάποια χρόνια, εθνικά μόλις 5, και μέχρι πριν από κάποια χρόνια μιλάγαμε για το μέγεθος της μέσης ισοδύναμης συνεχούς στάθμης, κάτι που αναφέρθηκε και πάλι στην εισαγωγή. Δηλαδή δεν μας ενδιαφέρει αποκλειστικά και μόνο η ηχητική αιχμή, αλλά μας ενδιαφέρει και μια ισοδύναμη στάθμη, η οποία καταγράφεται στο 8ωρο της βάρδιας της εργασίας ενός εργαζομένου. Τα όρια λοιπόν έπεσαν με το προεδρικό διάταγμα 149 του 2006, όπως βλέπετε, το οποίο αποτελεί την εναρμόνιση της εθνικής μας νομοθεσίας με βάση την Ευρωπαϊκή Οδηγία 2003-10. Με βάση αυτή λοιπόν την οδηγία έχουμε τα εξής όρια, τα οποία θέλω να κάνω πολύ κατανοητά. Πρέπει να αξιολογούμε το θόρυβο στον οποίο εκτίθεται ένας εργαζόμενος στην αρτήση του γεγονότος ότι αν υπερβαίνει αυτή την κάτω γραμμή που βλέπετε στην 8ωρη βάρδιά του τα 80 δεσιμπέλ κατά α, σαν μέση ισοδύναμη συνεχή στάθμη που καταγράφεται, ενώ συγχρόνως η στιγμιαία ηχητική αιχμή, και αυτά ορίζονται μες στην οδηγία, θα τα δούμε εντάχει σε λίγο, τα 112 πασκάλ, το οποίο είναι πρωτογενές μέγεθος, είναι αλγεβρικό μέγεθος, ή αντίστοιχα τα 135 dBc, τότε μιλάμε για την υπέρβαση του κατώτερου ορίου για ανάληψη δράσης. Με απλά λόγια σημαίνει ότι αν αυτά τα δύο μεγέθη υπερβαίνονται, τότε ανάβει το λαμπάκι για να προβούμε σε διορθωτικές ενέργειες. Υπάρχει ένα μεσοδιάστημα, το όριο μεταξύ της κατώτερης τιμής και της ανώτερης τιμής, η οποία συνδυάζεται πάλι από ένα ζεύγος τιμών. Το ζεύγος αυτών των τιμών μεταφέρεται 5 δεσιμπέλ πιο πάνω για την δόση και μόλις 2 δεσιμπέλ για την ηχητική αιχμή κατά σε σταθμισμένη. Και σε αυτό το μεσοδιάστημα
Η μόνη ουσιαστική διαφορά, θα τη δούμε σε λίγο, είναι ότι στο μεν κάτω όριο είναι το πρώτο αλάρμ και εκεί έχουμε ένα μεσοδιάστημα στο οποίο αν προβούμε σε παράδοση μέσων ατομικής προστασίας μπορούμε να τα κάνουμε προαιρετικά, ενώ αν υπερβούμε και το δεύτερο όριο θα τα κάνουμε υποχρεωτικά. Μέσα στην οδηγία, ακόμα και για τους μη εξοικειωμένους, υπάρχουν τρεις ορισμοί. Δεν θα σταθώ, απλά το βλέπετε. Τι είναι η αιχμή της ηχητικής πίεσης, αυτό το πικ. Είναι λοιπόν η στιγμιαία κατά σε σταθμισμένη μέγιστη τιμή που καταγράφεται στον θόρυβο, στην ηχητική πίεση. Ενώ ορίζεται το ημερήσιο στο 8ωρο, αλλά και το εβδομαδιαίο στις 5-8 ώρες βάρδιες, σαν μέση ισοδύναμη εβδομαδιαία δόση που θα λάβει ο εργαζόμενος καθώς θα δουλέψει στην βιομηχανία. Μέσα σε αυτή την οδηγία υπάρχει στο άρθρο 4 μια ξεκάθαρη προσέγγιση των υποχρεώσεων των εργοδοτών. Λέει λοιπόν, κάνοντας αναφορά στην οδηγία 89-391, η οποία είναι εδώ και χρόνια εναρμονισμένη στο εθνικό μας δίκαιο και δεν είναι τίποτα άλλο παρά η οδηγία που αναφέρεται στην υγεία και στην ασφάλεια στην εργασία. Όλοι οι παράμετροι οι οποίοι αφορούν την υγεία και την ασφάλεια καθορίζονται από την οδηγία την Ευρωπαϊκή την 89-391. Αναφέρει λοιπόν η εθνική μας, ξαναλέω, νομοθεσία, δηλαδή η Ευρωπαϊκή Οδηγία 2-310, ότι ο εργοδότης οφείλει να δίνει προσοχή στα ακόλουθα. Πρώτον, στο επίπεδο, τον τύπο και τη διάρκεια της έκθεσης. Αυτό καθορίζει λοιπόν πρώτον το τι στάθμες καταγράφουμε, το τι είδους είναι αυτοί οι στάθμες, παράδειγμα το συχνοτικό τους περιεχόμενο, αλλά και το χρόνο στον οποίο τους εκθέτει ο εργοδότης. Τις οριακές τιμές έκθεσης και τις τιμές έκθεσης για ανάληψη δράσης, αυτά που μόλις είδαμε, τις επιπτώσεις που αφορούν στη υγεία και στην ασφάλεια όταν μιλάμε για ευαίσθητες ομάδες. Για παράδειγμα, έχουμε κάποια εγκυμονούσα στην εργασία. Εφόσον είναι τεχνικά εφικτό, να δούμε το συνδυασμό και τις αλληλεπιδράσεις με άλλες παραμέτρους οι οποίες συνυπάρχουν στο εργασιακό περιβάλλον και μπορούν να καταστούν οτοτοξικές. Και αναφέρονται εδώ, όπως αναφέρεται και ο συνδυασμός του θορύβου με τις δονήσεις. Διότι αναφέρθηκε και πριν από το ιατρικό team ότι το όριο σε κάποιον εργαζόμενο ο οποίος συνδυαστικά δεν ακούει μόνο θόρυβο, αλλά παράδειγμα χειρίζεται ένα κομπρεσέρ, είναι ανελαστικότερο, είναι πολύ πιο εκτεθειμένος. Στις πληροφορίες λοιπόν, σε τι πρέπει να δίνει υποχρέωση και προσοχή ο εργοδότης, στις οποίες παρέχουν οι κατασκευαστές εξοπλισμού εργασίας βάσει των συναφών κοινοτικών οδηγιών. Εδώ είναι ένα πολύ σημαντικό θέμα του ακουστικού συμβούλου, ο οποίος πρέπει να δίνει πολύ μεγάλη σημασία και αν λειτουργεί ο σύμβουλος στην εταιρεία, να ελέγχονται αυτές τις προδιαγραφές όχι μόνο στο επίπεδο του τι χαρτιά τις συνοδεύουν, αλλά και στο επίπεδο το πώς πρακτικά αυτές λειτουργούν μετά την εγκατάσταση και να μην επιτρέπει άλλωστε και μη πιστοποιημένα ή έστω μετρημένα συστήματα. Στην ύπαρξη εναλλακτικών εξοπλισμών, για παράδειγμα, αν κάποιο μηχάνημα συνοδεύεται από ένα ακουστικό κουβούκλιο και υπάρχει δυνατότητα περιορισμού, προφανώς πρέπει να το προτιμήσουμε και να το εισηγηθούμε, σε κατάλληλες πληροφορίες και στη διαθεσιμότητα εξοπλισμού προστασίας. Να το προχωρήσω λίγο γρήγορα. Το αποτέλεσμα στο επόμενο άρθρο, γιατί πρέπει να γίνει κατανοητό ότι υπάρχει σε αυτό το κομμάτι θεσμικό πλαίσιο και γι' αυτό διαχωρίζω την προσέγγιση μου, αναφέρεται στις διατάξεις που αποσκοπούν στην αποφυγή ή τη μείωση της έκθεσης. Και εδώ υπάρχει μια καθοριστική παρανόηση στην υφιστάμενη αγορά εργασίας. Θεωρούμε λοιπόν ότι η αντιμετώπιση του βιομηχανικού θορύβου είναι με έμφαση ατομικής προστασίας. Αυτό ξεκαθαρίζεται πολύ άμεσα από το άρθρο 5, το οποίο δεν θέλω να το διαβάσω όλο αυτό που βλέπετε, αλλά θα σας δείξω τα σημεία που λέει ότι λαμβάνοντας υπόψη την τεχνική πρόοδο και τα διαθέσιμα μέτρα ελέγχου, οι κίνδυνοι που προκύπτουν από την έκθεση στο θόρυβο πρέπει να εξαλείφθονται στην πηγή προέλευσή τους ή να μειώνονται στο ελάχιστο. Γιατί σαφώς υπάρχουν περιπτώσεις, και όχι λίγες, πάρα πολλές, που οι ίδιες οι παραγωγικές διαδικασίες καθιστούν ανέφικτη την προσέγγιση του ορίου των 80 που θεσπίζει. Άρα λοιπόν, ανάλογα με τα τεχνικά μέσα και με την εξέλιξη και με την πρόοδο, μπορούμε να εφαρμόσουμε και προτείνεται πρώτον άλλες μεθόδους εργασίας που συνεπάγονται μικρότερη έκθεση και θα το συζητήσουμε. Επιλογή εξοπλισμού εργασίας. Και εξοπλισμός εργασίας, προσέξτε, δεν είναι τα μέσα ατομικής προστασίας. Ο εξοπλισμός εργασίας μπορεί να συνάδει και με τον εξοπλισμό του μηχανήματος που βοηθάει στην προστασία του χειριστή και άρα αποτρέπει την έκθεσή του στο θόρυβο. Στο σχεδιασμό και τη διαμόρφωση των χώρων και των θέσεων εργασίας, διότι αν η επέμβαση στην πηγή δεν μπορεί να είναι ουσιαστική και να αλλάξει εντελώς το τοπίο, τότε μπορεί να διαμορφώσουμε ειδικούς χώρους, θα το δούμε σε λίγο, έτσι ώστε να προστατεύσουμε για τον χρόνο που μπορεί ο εργαζόμενος να προστατευτεί. Την ενημέρωση και όχι την απόκρυψη των δεδομένων από τους εργαζόμενους.
Πέμπτον, τη μείωση του θορύβου με τεχνικά μέσα. Προσέξτε, ακόμα δεν έχει αναφερθεί καμία παρέμβαση με μέσα ατομικής προστασίας. Για τη μείωση λοιπόν του αέροφορου θορύβου αναφέρονται θωρακίσεις, εγκλισμό της πηγής σε περιβλήματα, καλύψη με ηχοαπορροφητικά υλικά κλπ. Για τη μείωση του αέροφορου θορύβου, αντικαταστατικές δράσεις. Κατάλληλα προγράμματα συντήρησης, διότι η ίδια η μηχανή, αν είναι κακοσυντηρημένη, το ξέρετε από άλλο λειτουργικό εξοπλισμό, αυξάνει τον δημιουργούμενο θόρυβο. Την οργάνωση της εργασίας για τη μείωση του θορύβου, άρα λοιπόν και τα ίδια τα προγράμματα που έχουν κενά, η αλλαγή των βαρδιών για παράδειγμα, να μην έχουμε τον ίδιο εργαζόμενο στη δυσμενέστερη θέση, αλλά να τον βάζουμε 4 ώρες αυτή τη μηχανή και ίσως 4 ώρες σε κάποια άλλη. Και τέλος, κατάλληλα προγράμματα που περιλαμβάνουν ανάπαυση. Η ατομική προστασία λοιπόν, δείτε πώς τίθεται. Εάν οι κίνδυνοι που προέρχονται από την έκθεση σε θόρυβο δεν είναι δυνατόν να προληφθούν με άλλα μέσα, και ήδη αναφέρθηκα, τότε τίθενται στη διάθεση των εργαζομένων και χρησιμοποιούνται από αυτούς κατάλληλα και δεόντως προσαρμοζόμενα μέσα ατομικής προστασίας και ακοής, σύμφωνα με τις διατάξεις του 396, που είναι πάλι η αναφορά στην υγεία και στην ασφάλεια και στα MAP, όπως αναφέρονται εκεί, τα μέσα ατομικής προστασίας. Αυτό που καθορίζεται στην Ευρωπαϊκή Οδηγία είναι για το πότε αυτά τα δίνει, και για να μην διαβάζουμε αυτοκίνητο, σας λέω ότι αν η υπέρβαση είναι από τα 80 και πάνω, μέχρι και τα 85, τότε αυτά τίθενται στη διάθεση των εργαζομένων για προαιρετική εφαρμογή. Δηλαδή, είναι υποχρεωμένος ο εργοδότης να διαθέσει μέσα ατομικής προστασίας μετά την εξάντληση όλων των τεχνικών μέσων για την μείωση του θορύβου στην πηγή. Ενώ αν υπερβαίνονται και τα 85 μετά και πάλι από αυτήν την εξάντληση, τότε είναι υποχρεωτική εφαρμογή και υποχρεωτική χρήση. Σε κάθε περίπτωση η διάθεση μετά τα 80 dB είναι υποχρεωτική. Και υπάρχει και ένα ανώτερο όριο, το τρίτο επίπεδο, που είναι τα 87 dBA, που είναι άλλη μια παρανόηση, τα οποία δεν είναι η μέγιστη τιμή η οποία πρέπει να καταγραφείτε, αλλά είναι η μέγιστη τιμή που μπορεί να ακούει ο εργαζόμενος στην 8ωρη έκθεση του, το τονίζω, δεν μιλάμε για ηχητικές αιχμές, μετά την εφαρμογή των μέσων ατομικής προστασίας, μετά την εξάντληση όλων των μέσων απομείωσης του θορύβου. Όταν εξαντληθούν και τα τρία, τότε λοιπόν η ανώτερη στάθμη μπορεί να καταγράφεται θεωρητικά πίσω από την φερόμενη οτασπίδα, δεν μπορεί να υπερβαίνει τα 87 δεσιμπέλ. Άρα λοιπόν αυτά δεν πρέπει να υπερβαίνονται και είναι ξεκάθαρο. Έτσι λοιπόν, αφού σύμφωνα με το 89.391 πρέπει ο εργοδότης να έχει μια πλήρη αποτύπωση αυτών των πραγμάτων, αυτό που πρέπει να γίνεται είναι ουσιαστικά μια μελέτη του περιβάλλοντος εργασίας, του βιομηχανικού μιλάμε πάντα, το οποίο έχει σαν σκοπό πρώτον, προφανώς τον εντοπισμό της πηγής ή των πηγών που δημιουργούν το πρόβλημα. Δεύτερον, την αξιολόγηση επικινδυνότητας, διότι η ουσία είναι όχι μόνο να βρούμε μια πηγή, αλλά αν αυτή η πηγή, για παράδειγμα, είναι σε έναν χώρο ο οποίος είναι μη επισκεπτόμενος, δεν υπάρχει, δεν είναι πανδρομένη θέση εργασίας, τότε πιθανά να μας αφορά και να μας αφορά η όχληση που προκαλεί στο περιβάλλον. Όχι όμως η όχληση και η καταπώνηση του ανθρώπου. Άρα λοιπόν το δεύτερο είναι η αξιολόγηση επικινδυνότητας και το τρίτο είναι η ανάπτυξη μέτρων, είναι ξεκάθαρο αυτό, για τη μείωση της επικινδυνότητας. Γιατί ο στόχος είναι να ελεγχιστοποιηθεί η επικινδυνότητα και τα προβλήματα υγείας που θα προκαλέσει. Για να γίνει αυτό όμως έχουμε τα δύο συνεπαγόμενα, πρέπει να καταγραφούν όλες οι στάθμες και η χρόνη έκθεσης, αλλά και τρίτον η σύσταση του φάσματος συχνοτήτων. Και αυτό δεν προκύπτει ξεκάθαρα από την οδηγία σύσταση φάσματος συχνοτήτων, αλλά λέει για το είδος και για την χρειά. Αυτό μπορεί να γίνει λοιπόν με διάφορα ηχόμετρα, έχει αναλυθεί, το οποίο μπορούν να καταγράφουν τη στάθμη, την ηχητική δόση, την έκθεση αυτομάτως, αλλά και την ανάλυση σε συχνότητες. Δεν έχει σημασία να σταθούμε εδώ. Το αποτέλεσμα πρέπει να είναι κάτι που, αν το κοιτάζαμε πριν από 5 ή από 10 χρόνια που δεν είχαμε πολύ βοήθεια ηλεκτρονικών υπολογιστών, θα βλέπαμε ίσως μια αποτύπωση με ισοθορυβικές καμπύλες ίδιου χρώματος που ορίζουν αυτές τις περιοχές, οι οποίες είναι περιοχές που όταν βρίσκεται ο εργαζόμενος εκεί, εκτίθεται σε αυτά τα δεσιμπέλ τα οποία βλέπετε να είναι αναγραφόμενα. Αυτό μπορεί να εξυγχρονιστεί εντός εισαγωγικών με κάποιον χρωματισμένο χάρτη, αν χρησιμοποιήσουμε λογισμικό, ή αν θέλετε με κάποιες ισοθορυβικές καμπύλες που ανάλογα με το χρώμα τους ορίζουν περιοχές έντασης με 80 πράσινο επιτρεπτό, με 85 έως 80 εννοώ, έως 85 ένα πορτοκαλί και μετά το 85 κόκκινο. Και το αποτέλεσμα όμως πρέπει να περιέχεται είναι η ξεκάθαρη δήλωση και ο εντοπισμός της στάθμης του θορύβου που εκπέμπεται είτε από κάθε πηγή, είτε κυρίως που καταγράφεται σε συγκεκριμένες θέσεις εργασίας. Και αυτή πρέπει να έχει δύο παραμέτρους. Η μία είναι η 8ωρη έκθεση που εκτίθεται ο εργαζόμενος και η δεύτερη φυσικά είναι η ηχητική αιχμή.
Η ουσία είναι ότι προσπαθήσαμε να σας δείξουμε κάποια αποτελέσματα, γιατί η μία λύση είναι να μιλήσουμε θεωρητικά και η δεύτερη λύση είναι να δούμε τι ευρήματα έχουμε στην πραγματικότητα. Στην πραγματικότητα, λοιπόν, έχω 3-4 στατιστικές αναλύσεις να παρουσιάσω που έχουν να κάνουν. Πρώτον, με το σύνολο των καταγραφών που έχουν γίνει στη βιομηχανία. Μιλάμε λοιπόν για πάνω από 30 πολύ μεγάλες βιομηχανίες με πάνω από 1.300 μετρήσεις που έχουν διενεργηθεί, στις οποίες θα δούμε και τα δύο μεγέθη. Και την έκθεση που εκτίθεται ο εργαζόμενος και την ηχητική αιχμή στην οποία βρίσκεται. Και μετά θα κάνω μια διακλάδωση, θα κάνω μια κατάτμιση του συνόλου των καταγραφών σε 3 κατ' εμέ κατηγορίες. Η πρώτη είναι η κατηγορία της ελαφριάς βιομηχανίας, την βαφτίζω εγώ έτσι κατευχήν, διότι δεν είναι ελαφριά. Ελαφριά μπορεί να είναι επειδή δεν σηκώνουμε βάρη, επειδή το αντικείμενο είναι ελαφρύ. Προκύπτει όμως, όπως θα δείτε, βαριά στο θέμα της coέκθεσης. Μιλάμε λοιπόν για εμφιαλωτήρια και συσκευαστήρια στην κατηγορία 1. Στην κατηγορία 2 θα μιλήσουμε, βαφτίζουμε μεσαία βιομηχανία, όλο το υπόλοιπο που μπορεί να είναι ηλεκτρολογικό υλικό, μπορεί να είναι φάρμακα, καλλιτικά χρώματα. Αυτά έχω εντάξει εκεί. Και στην 3 κατηγορία είναι η λεγόμενη, ως γνωστόν, βαριά βιομηχανία που έχει να κάνει με σίδηρο, χάλιβα και ούτω καθεξής. Θα δείτε λοιπόν το πρώτο γράφημα, το οποίο έχει τις στάθμες LQ, προσέξτε, στο σύνολο των καταγραφών που έχουν γίνει και τα οποία επιλέξαμε εμείς μερικές κατηγορίες. Επιλέξαμε λοιπόν να δούμε ποιες είναι κάτω από 75 και αυτό έχει να κάνει με μια πιθανολογούμενη μείωση του ορίου των 80 που συζητάμε σήμερα και γι' αυτό διερευνώ και το κάτω από 75. Την κατηγορία 75 με 80, την κατηγορία 80 με 85, 85 με 90 και πάνω από 90 πάλι μια ανάλυση. Τα ευρήματα στο σύνολο είναι τα εξής. Όπως βλέπετε, ανά κατηγορία, αν ενώσουμε την 1 με τη 2, δηλαδή το 75 με το 75 και 80, προκύπτει ένα 23%, όπως γράφω στην πρώτη μου παρατήρηση, το οποίο θεωρητικά και πρακτικά προκύπτει εντός νομοθετικών ορίων. Προσέξτε ότι οι καταγραφές αυτές αφορούν μόνο θέσεις εργασίας. Οι συνολικές μετρήσεις είναι πάνω από 3.000. Τις συγκεκριμένες που αποτυπώνουμε και αναλύουμε αφορούν σε θέσεις που είτε υπήρχε εργαζόμενος μόνιμα είτε έκανε κύκλο εργαζόμενος. Το υπόλοιπο, αν πάρουμε την κατηγορία 80 με 85, έχουμε δύο ευρήματα ή 85-90. Το πρώτο εύρημα είναι ότι το 52,7% βρίσκεται πάνω από το ανώτερο όριο ανάληψης δράσης. Ποιο είναι αυτό? Το 85. Ενώ αν σουμάρουμε το τι βρίσκεται πάνω από 80, αυτό βρίσκεται στο 77%. Δηλαδή, σχεδόν 8 στους 10 βρίσκονται σε στάθμες, με απλά λόγια, πάνω από 80 δεσιμπέλ. Ενώ επίσης το τρίτο σημαντικό έβριμα, το βλέπετε αθροίζοντας αυτές τις δύο πίτες, 17,8 και 9,1, το 27% των καταγραφών υπερβαίνει τα 90 δεσιμπέλ. Αυτό σημαίνει με πολύ απλά ότι ένας στους 3 εργαζόμενους, σύμφωνα και με όσα ακούσαμε, βρίσκεται σε συνθήκες βέβαιης κόφωσης μετά από χ χρόνια, είπαμε 5, είπαμε 10, δεν έχει σημασία. Σημασία έχει ότι βρίσκεται επί 8 ώρου, σε ένα περιβάλλον που η μέση ισοδύναμη, το τονίζω, συνεχή στάθμη είναι πάνω από 90. Τις υπόλοιπες αναλύσεις θα τις τρέξω πιο γρήγορα. Τα αντίστοιχα ευρήματα στην κατηγορία 1, που δεν την ονομάζω ελαφριά γιατί είναι ελαφριά προς το αντικείμενο, είναι πιο εντυπωσιακά τα ευρήματα, διότι κάτω από το 80% βρίσκεται κάτω από το 80 δεσιμπέλ βρίσκεται μόλις το 8,3 του συνόλου. Πάνω από το 80 δεσιμπέλ, κοιτάξτε αυτό το νούμερο εδώ, από το 80 δεσιμπέλ βρίσκεται το 91,7 και πάνω από το 85 το 81%. Αυτό ακούγεται λίγο περίεργο, πρακτικά είναι γνωστό. Αν μπούμε σε εμφιαλωτήρια, ξέρετε ότι υπάρχει ένα συγκεκριμένο θόρυβος, ο οποίος προκύπτει από την κρούση των μπουκαλιών, ο οποίος προκύπτει από τα γεμιστικά, από τις ψηλές ταχύτητες που λειτουργούν αυτά και από το υψί συχνοφάσμα που εκπέμπουν, που χωράει, γεμίζει πολύ καλά τα dBA, δεν κόβεται, με αποτέλεσμα οι στάθμες που καταγράφονται να είναι υψηλές. Τέλος, το 37, σχεδόν το 40% υπερβαίνει τα 90 δεσιμπέλ. 4 στους 10. Στην κατηγορία 1 είναι πάνω από τα 90 δεσιμπέλ, στην 8ωρη του βάρδια, το τονίζω, είναι μέση. Θα δούμε λίγο τις αιχμές. Στην κατηγορία 2, τα τρέχω γρήγορα, το 35% είναι κάτω από 80 και το 86% είναι πάνω από 80. Ενώ επίσης πάνω από 90 είναι σχεδόν το 40%. Και στην λεγόμενη βαριά βιομηχανία, τα αποτελέσματα αντίστοιχα αλλά πιο χαμηλά, έχουμε ένα 15% το οποίο είναι εντός ορίου
Και έχουμε ένα 30% το οποίο είναι πάνω από το 90, ενώ έχουμε ένα 80% πάλι που είναι πάνω από το 80 δεσιμπέλ. Αυτά είναι για τη μέση ισοδύναμη με συνεχή στάθμη. Αυτά είναι με άλλα λόγια ο μέσος θόρυβος που δέχεται. Πάμε τώρα στις ηχητικές αιχμές. Στις ηχητικές αιχμές, και θα το τρέξω λίγο ανάποδα, οι καταγραφές έχουν ως εξής. Έχουμε ένα προφίλ το οποίο θυμίζει το προφίλ που είδαμε μέσα στη μέρα που τρέχουμε στην Αθήνα, το οποίο έχει δύο καμπύλες. Μια καμπύλη πράσινη είναι η καμπύλη ανασεκόντ του LAQ. Ανά ένα δευτερόλεπτο το LAQ που έχει ένας εργαζόμενος. Και η καμπύλη κόκκινη από πάνω είναι η καμπύλη του peak, της μέγιστης αιχμής που έχει την ίδια χρονική στιγμή. Αυτό λοιπόν είναι ένα γράφημα. Τα αποτελέσματα που θα σας δείξω θα μας δείξουν το ποσοστό εμφάνισης ενός peak. Το μέγιστο peak. Αυτό δεν σημαίνει ότι εμφανίστηκε μία φορά, μπορεί να έχει εμφανιστεί και 10 φορές αυτό το peak. Άρα σημαίνει ότι όταν έχω εγώ ένα εργαζόμενο, του οποίου καταγράφω το ηχητικό προφίλ στο οποίο εκτίθεται, αυτό που δείχνω εδώ είναι το 1 ή τα 1001 peak στα οποία εκτέθηκε, σε τι στάθμη βρισκόταν. Το μέγιστο λοιπόν. Άρα λοιπόν δείτε ότι το 33,8 των καταγραφών έχουν ηχητική αιχμή που ξεπερνά τα 137 dBc peak. Δεν ξέρω αν έχει γίνει μία ή 1000, το ξεκαθαρίσατε αυτό, αλλά τουλάχιστον μία φορά στη βάρδιά του κάποιος ακούει ηχητική αιχμή σε ποσοστό 33,8% που ξεπερνάει τα 137. Ενώ επίσης το 61,5% των καταγραφών, τουλάχιστον μία φορά το ξανατονίζω, εκτίθεται σε στάθμη από 120 έως 137. Άρα λοιπόν τώρα έχουμε το σύνολο της εικόνας για τον ήχο στη βιομηχανία. Γιατί καμιά φορά, όπως ακούστηκε πολλές φορές από προηγούμενους μιλητές, ο μέσος όρος δεν λέει τίποτα. Είπαμε ότι μπορεί να είμαστε με το ένα πόδι στο ψυγείο και με το άλλο πόδι στο φούρνο. Ο μέσος όρος δεν λέει τίποτα. Θα μπορούσα να έχω ένα πολύ ήσυχο περιβάλλον, των 70 δεσιμπέλ, και να έχω 50 ηχητικές αιχμές των 150. Θα με απασχολούσε φυσικά, ακόμα και αν ο μέσος όρος ήταν 75 δεσιμπέλ. Άρα λοιπόν, για να έχουμε τη συνολική εικόνα του θορυβικού περιβάλλοντος στο οποίο εκτίθεται, πρέπει να έχουμε και τα δύο φαινόμενα. Και αυτό λοιπόν το φαινόμενο είναι σημαντικό, διότι όταν έχουμε ηχητικές αιχμές 60 και πάνω της 100 που υπερβαίνουν τα 120 δεσιμπέλ. Το προφίλ είναι αυτό που βλέπετε. Έχω ενδεικτικά 2-3 προφίλ. Δείτε, ας πούμε, για παράδειγμα, εδώ μια υψηλή ηχοέκθεση σε μια σχεδόν 8ωρη βάρδια σε βιομηχανία τροφίμων. Βλέπετε ότι κατά μέσο όρο αυτός ο εργαζόμενος βρίσκεται σε στάθμες των 90 dBA μονίμως μες στη μέρα του. Και τα πικ του βλέπετε ότι συχνά πυκνά, για να ερμηνεύσω τα στατιστικά που σας είπα, υπερβαίνουν τα 125 και τα 130 δεσιμπέλ. Ο στόχος, όπως καταγράφηκε στην ελληνική νομοθεσία και στην ευρωπαϊκή οδηγία, αλλά και στο σύνολο της ομιλίας μας, είναι να μειώσουμε το θόρυβο στην πηγή. Δείτε λοιπόν το αποτέλεσμα. Αν εγώ έχω μια μηχανή η οποία παράγει πάρα πολύ θόρυβο, το βλέπουμε εδώ. Βλέπουμε λοιπόν την ηχοέκθεση αυτού του εργαζομένου, ο οποίος μετακινείται και δεν είναι μπροστά στην πηγή, γι' αυτό βλέπετε αυτή τη διακύμανση, είναι λογικό, είναι αναμενόμενο. Ενώ αν επέμβουμε στην ίδια την πηγή, χωρίς να αλλάξουμε καθόλου τις συνήθειές του, καθόλου τον τρόπο δουλειάς του, αυτό που αλλάζει είναι αυτό που βγαίνει από αυτό το φιλτράρισμα που κάνει ένας κλωβός σε μια πηγή, θα έχουμε ένα τέτοιο προφίλ και θα έχουμε δραστική μείωση, όπως βλέπετε, της μέσης κατάστασης, διότι εδώ η μέση κατάσταση κυμαίνεται λίγο κάτω από τα 90, ενώ εδώ ίσως να μην ξεπερνάει και τα 80, και αυτό ήταν ο στόχος της ηχομόνωσης, αφού αυτό είναι το κριτήριο. Ενώ φυσικά τα πικ σε καμία περίπτωση δεν έχουν ξεπεράσει τα 120-122 δεσιμπέλ, που έτσι κι αλλιώς τα 130 δεσιμπέλ είναι το όριο, και άρα έχουμε καταστεί απολύτως σύνομοι. Εδώ λοιπόν είδατε μια συγκριτική αντιπαράθεση του πριν και μετά σε μια θέση εργασίας, την οποία το χειριστήκαμε σωστά. Η πλήρης λοιπόν μελέτη του θορύβου έχει να καταγράψουμε, όπως βλέπετε, τα επίπεδα του θορύβου, να αναλύσουμε τα συχνοτικά φάσματα, και αυτό χρειάζεται κυρίως για την αντιμετώπιση της λύσης, για την έβρεση της τεχνικής λύσης, να εντοπίσουμε τις πηγές, γιατί αλλιώς το ότι εκτίθεται ένας εργαζόμενος σε μια στάθμη δεν μου λέει κάτι, θα επέμβω σε αυτή την πηγή ή σε αυτή την πηγή. Πρέπει να κάνω μια ανάλυση. Σαφώς εκτίθεται σε μια συνολική έκθεση από το σύνολο των πηγών του βιομηχανικού περιβάλλοντος. Πρέπει να αξιολογήσω ιεραρχικά ποια είναι αυτή στην οποία θα επέμβω. Και θα φτιάξω αυτό το χάρτη, ο οποίος θα μου είναι και το κριτήριο και το εργαλείο. Αλλά το σίγουρο είναι ότι πρέπει να κάνω μια ανάλυση δραστηριοτήτων, όπως βλέπετε στο οργανόγραμμα. Να δω τη μέθοδο της εργασίας, να δω πώς επικοινωνεί, τι ανάγκες έχει, και αφού τα συνθέσω αυτά τα πράγματα, θα πρέπει να αναπτύξω και να αξιολογήσω μέτρα μείωσης. Τα κριτήρια αυτών των μέτρων είναι τα εξής. Το πρώτο πράγμα είναι η αποτελεσματικότητα, διότι θέλω να πιάσω ένα στόχο.
Το δεύτερο είναι η μείωση της ακουστικής αντίληψης. Αυτό δεν πρέπει να είναι μέγιστο, πρέπει να είναι ελάχιστο. Πρέπει η ακουστική αντίληψη να συνεχίσει να υπάρχει και η επικοινωνία με το περιβάλλον να συνεχίσει να υπάρχει. Ενώ όλα τα υπόλοιπα, η αποτελεσματικότητα, μαζί με τη μείωση της ακουστικής αντίληψης, η αύξηση του φόρτου, η αύξηση της επικινδυνότητας πρέπει να είναι ελάχιστα. Δεν πρέπει ούτε την επικινδυνότητα συνολικά να αυξήσω, παράδειγμα να κλείσω και να πρέπει να ανοιγοκλίνω ένα κουτί για να παρέμβω, όπως και το κόστος θα πρέπει να είναι ελάχιστο. Θα τα επιλέξω αυτά τα μέτρα επί της ουσίας, θα σχεδιάσω τις συνοδευτικές αλλαγές, γιατί καμιά φορά απαιτείται να αλλάξω και τη ροή της εργασίας, θα τα εφαρμόσω και θα τα αξιολογήσω να δω πώς δουλεύουν. Το περνάω αυτό και πάω σε έναν πίνακα, ο οποίος ιεραρχεί πρακτικά τις προτάσεις της οδηγίας. Στην αριστερή στήλη υπάρχουν οι προτινόμενες γενικά από τη βιβλιογραφία και ειδικά από την οδηγία μεθοδολογίες για την αντιμετώπιση του θορύβου. Πρώτα απ' όλα και ορθότερα πρέπει να επέμβω στην πηγή. Αυτό μου αυξάνει το φόρτο εργασίας? Όχι, γιατί δεν αλλάζει καμία συνήθεια στον εργαζόμενο. Αυτό προκαλεί ενόχληση? Όπως είπαμε, όχι. Μήπως προκαλεί προσβολή της υγείας, του κάνει κανένα κακό? Φυσικά και όχι. Μήπως παρεμποδίζει την επικοινωνία του και την επαφή του με τα τυπικά σήματα? Φυσικά και όχι. Μήπως παρεμποδίζει την επικοινωνία του με την μηχανή? Όχι, γιατί δεν την κλείνω, αλλάζω το θόρυβο που εκπέμπει αυτή. Και μήπως παρεμποδίζει την επικοινωνία και την αντίληψη των ηχητικών σημάτων, για παράδειγμα από τα Clark, από τις γερανογέφυρες που έχει μέσα στο βιομηχανικό περιβάλλον? Φυσικά και όχι. Αν δείτε όμως την αξιολόγηση σε όλα τα άλλα, κάποια κάπου χωλένουν. Για παράδειγμα, αν ανασχεδιάσω το χώρο και τον εξοπλισμό, που μπορώ να το προτείνω για να μην μπλέξω δύο μηχανές που κάνουν πολύ θόρυβο μαζί και ούτω καθεξής, τότε αυτό μπορεί να αλλάζει ροές εργασίας, μπορεί να αλλάζει επικοινωνίες, μπορεί να αλλάζει καθετότητες στην εγκάρσια επικοινωνία της παραγωγής, αλλά μπορεί να δημιουργεί πρόβλημα. Όπως επίσης, αν απομονώσω τις πηγές, αν φτιάξω ηχομονωτικούς κλωβούς, πιθανά να αυξήσω το φόρτο εργασίας, γιατί κάνω πιο δυσλειτουργικό την παραγωγή. Όπως επίσης μπορεί να ενοχλήσω και τον εργαζόμενο. Και τέλος, ο λόγος, για να μην αναλύσω κάθε μία, ο λόγος που τα ατομικά μέσα προστασίας βρίσκονται τελευταία και ως έσχατη λύση προτινόμενα, είναι γιατί ναι, μεν δεν προκαλούν αύξηση φόρτου, δεν αλλάζουν σε κάτι τις συνήθειες και τη ροή, όμως και ενόχληση προκαλούν και πιθανά προσβολή της υγείας, γιατί μέχρι και μόλις μπορώ να πάθω από το γεγονός να κουμπάω μέσα στα γράσα ή μέσα στο θόρυβο, όπως επίσης μου παρεμποδίζουν την επικοινωνία με τους τρίτους, την επικοινωνία καμιά φορά με την ίδια τη μηχανή, όπως και με τα σήματα ασφάλειας που πρέπει να εκπέμπονται από τα κινούμενα μέρη. Λύσεις υπάρχουν πάρα πολλές, φωτογραφίες δείχνω και τελειώνω. Μπορούμε να φτιάξουμε ηχομονωτικούς κλωβούς οι οποίοι να είναι απόλυτα εργονομικοί, ανοιγόμενοι, λειτουργικοί και συντηρούμενοι. Άρα λοιπόν να μην αλλάξει σε κανένα στοιχείο τη λογική, και το αποτέλεσμα αυτού το είδατε με το υποδεσμέτρηση πριν και μετά στη βιομηχανία. Μπορούμε να κάνουμε διαχωρισμό των γραμμών παραγωγής με εύκαμπτο, με μεταβλητό, με flexible όπως θα λέγαμε τρόπο ή όχι. Όπως μπορούμε να σχεδιάσουμε και μικρότερες επεμβάσεις σε πηγές, έτσι ώστε από τις επιμέρους πηγές να μην εκπέμπεται θόρυβος. Το ίδιο μπορούμε να κάνουμε και σε μεγάλη έκταση. Μπορούμε να σχεδιάσουμε και να κατασκευάσουμε τεράστιους ηχομονωτικούς κλωβούς, οι οποίοι μέσα τους να εσωπλίουν την παραγωγική διαδικασία, αλλά πάντα να έχουν προσβασιμότητα, λειτουργία, να είναι λιώμενοι και να επιτρέπουν τη συντήρηση και την πρόσβαση. Τελευταία, μπορούμε να κάνουμε και επεμβάσεις στις ίδιες τις μηχανές, με αντίστοιχο τρόπο. Αλλά επειδή ξεκάθαρα και στην οδηγία αναφέρεται η αδυναμία σε περίπτωση επέμβασης στη μηχανή να επιλύεται με διαμόρφωση χώρων στα οποία θα μειώνεται η ηχοέκθεση των χειριστών, σε αυτή την περίπτωση λοιπόν σχεδιάζουμε εργονομικά κατασκευασμένους ηχομονωτικούς κλωβούς και όχι κλωβούς προστασίας από το περιβάλλον ή από θερμικές συνθήκες, οι οποίοι θα έχουν ακόμα και σχεδιασμένη τη θέση σύμφωνα με την οποία όταν θα κάθεται ο χειριστής να μην χρειάζεται καν να σηκωθεί από τη θέση του για να ελέγξει ένα συγκεκριμένο όργανο ή μια συγκεκριμένη διαδικασία της παραγωγής, αλλά καθισμένο στη θέση του να έχει την προσβασιμότητα και την λειτουργία της μηχανής. Η τελευταία δράση είναι η επέμβαση στο ίδιο το περιβάλλον. Γιατί μπορεί να τύχει να μην μπορούμε να μειώσουμε την ίδια την εκπομπή της πηγής, μπορεί να τύχει να μην μπορούμε να δράσουμε εγκλωβίζοντας τον εργαζόμενο σε κάποιους χώρους ησυχίας και ανάπαυσης, μπορούμε όμως να αλλάξουμε τα χαρακτηριστικά του χώρου, έτσι ώστε
να μην αυξάνεται η στάθμη του εκπομπόμενου θορύβου από τις ανακλάσεις. Άρα λοιπόν μια καθιερωμένη πρακτική είναι να βελτιώσουμε την ηχοαπορρόφηση στο χώρο, έτσι ώστε η ηχητική στάθμη να μειωθεί λόγω της μείωσης του δευτερογενούς θορύβου που προέρχεται από ανακλάσεις. Έτσι λοιπόν μπορούμε να εισάγουμε ηχοαπορροφητικά στοιχεία σε οροφές ή άλλους τύπους ή τελευταία να διαχωρίσουμε τις γραμμές παραγωγής, ακόμα και όταν αυτό δεν γίνεται, με φορητά στοιχεία τα οποία θα αφαιρούνται όταν θα υπάρξει ανάγκη, αυτό που σας είπα, εγκάρσιας επικοινωνίας. Είμαι εκτός χρόνου, μάλλον είμαι εκτός χρόνου, έτσι. Ορίστε. Εντελώς. Άρα τελειώνω. Ήθελα να αναφέρω, θα τα αναφέρω ο κ. Βασιλιάδης, κάποια θέματα για τον 1180 του 81 που είπε ο κ. Ζεκάκης. Δεν έχει σημασία. Αν έχετε ερωτήσεις, σταματώ εδώ. Εγώ έχω μια ερώτηση. Βεβαίως. Επειδή θεωρώ ότι η ηχοπροστασία στην εργασία ταυτίζεται με την συνείδηση, την εργοστασιακή συνείδηση των εργαζομένων. Με την εργοστασιακή συνείδηση. Ναι, την εργατική συνείδηση. Ναι. Τη συνδικαλιστική τους οργάνωση. Ναι. Και μιλάμε για φάση κρίσης. Η δική μου εμπειρία, οικονομικής κρίσης και ενεργείας, η δική μου εμπειρία είναι σε τέτοιου είδους μετρήσεις και παρεμβάσεις πριν το 2006 που ήταν τέθηκε η υποχρέωση. Και πριν υπήρχε, συγγνώμη για διακοπή, υπήρχε το 85 του 91 που είχε απλά συν 5 δεσιμπέλ. Και η προσπάθεια ουσιαστικά των διαχειριστών της επιχείρησης, πάντα μιλάω για βαριές ιστορίες ηχητικά, στυλκητοποιίες, εργοστασιακή έπιπλα κτλ. Εργοστασιακοποιημένα έπιπλα κτλ. Ήταν δραματικά αυτά που βίωσα μέσα. Ας μην το συζητήσουμε. Όσον αφορά την αντιμετώπιση των αποτελεσμάτων, εννοώ. Όχι, όσον αφορά τις συνθήκες. Που υποχρεώθηκα να ζήσω για να μετρήσω. Δραματικά. Ήταν κατέβασμα στον άδειο. Τα νούμερα νομίζω το έδειξαν, έτσι. Ναι. Αλλά πολλές φορές δεν καταλαβαίνουμε πίσω τα νούμερα τι συμβαίνει. Σαφώς. Οι διαχειριστές της παραγωγής είχαν 2-3 βασικές επιδιώξεις. Πρώτον, να πείσουν τους εργαζόμενους να φορέσουν ατομικά μέσα προστασίας. Και οι εργαζόμενοι να μην θέλουν, εκτός από αυτούς που είχαν μεταναστευτική εμπειρία, δηλαδή είχαν δουλέψει στη Γερμανία ή στη Σουηδία. Αυτοί βάζαν οτοασπίδες κατευθείαν. Οι υπόλοιποι γελούσαν μαζί τους. Και βέβαια εν μέρει είχαν δίκιο, διότι με τη σκόνη, τους ρήπους κτλ. Προκαλούν φλεγμονές στα αυτιά τους. Τη ζέστη που είναι δύσχριστα, που πόνο κεφάλι. Το δεύτερο είναι ότι αντικειμενικά πήγαινε η ιστορία σε έναν ρομποτικό επανασχεδιασμό της χωροθέτησης των μηχανημάτων. Και αυτό δεν το θέλανε. Η δεύτερη στον πίνακα που. Και το τρίτο ήταν ότι στην πραγματικότητα δεν προχώρησαν ποτέ πέρα από τη διάγνωση και τα ακουογράμματα. Εσείς λοιπόν τώρα μιλήσατε κατά τη γνώμη μου για ένα τερατώδες νούμερο, 1.300 μετρήσεις και 3.000 καταγραμμένες θέσεις παραγωγής. Τι αποτελεσματικότητα είχε σε αυτό το δείγμα των 1.300? Εννοείται το ποσοστό των επεμβάσεων και της θέλησης λειτουργίας. Προσέξτε, τα περισσότερα από αυτά καταρχήν. Δεν μιλάω για καταγραφή, μιλάω τώρα για τα μέτρα. Θα σας πω, πέρασα τη διαδικασία της ολοκληρωμένης μελέτης του θορύβου λίγο γρήγορα. Αν δείτε λοιπόν, έτσι όπως ζητιέται και από την οδηγία, η αντιμετώπιση είναι τμηματική. Δηλαδή, ο στόχος είναι η καταγραφή, ο εντοπισμός ή η αποτύπωση και ο σχεδιασμός μιας δράσης. Η οποία δράση δεν είναι μαγικό ραβδάκι. Δεν είναι πάρε το εργοστάσιο το οποίο έχει νη θέσεις εργασίας, οι οποίες συνολικά στο 90% κυμαίνονται από 85 μέχρι 105 δεσιμπέλ, βγάλε μια πρόταση και λύστο. Αυτό δεν γίνεται. Άρα λοιπόν, ο σχεδιασμός είναι συνολικός. Είναι μια μελέτη η οποία αποτυπώνει συνολικά το πρόβλημα και όπως είπα, η ιεραρχή της δράσης. Άρα λοιπόν, έχουμε δεκάδες εργοστάσια από αυτά τα, να τα βάλουμε σε αριθμό, 32 που αποτυπώνω εδώ, γιατί 32 είναι αυτά που έχω συνολική αίσθηση. Το να πάω να κάνω σε μια γραμμή παραγωγής δεν το βάζουμε στο δείγμα. Εγώ θέλω να ξέρω την ταυτότητα του εργοστασίου, γιατί αυτό ζητιέται από την νομοθεσία. Όταν λοιπόν γνωρίζω την ταυτότητα, οφείλω στην πλήρη προσέγγιση να δώσω ιεραρχημένα μέτρα. Άμα τα σουμάρω αυτά τα μέτρα, θα τρομάξει η διοίκηση. Θα πει: θέλω 1.000 ευρώ για αυτό, έχουν βγει budget και τη τάξη των 350.000. Τα οποία όμως, σαν σύμβουλος, πρέπει να τα προσεγγίσεις ιεραρχικά. Δηλαδή να πεις ότι σε ένα χρονοπρογραμματισμό πρέπει να προτείνεις δράσεις οι οποίες θα μειώνουν στη θέση Α αυτό, στη θέση Β αυτό, στη θέση Γ αυτό. Εκεί ζητάω τα ποσοστά επιτυχίας. Άρα λοιπόν τα ποσοστά επιτυχίας είναι ότι πάνω από το 30% των βιομηχανιών που έχουν μπει στην διαδικασία να αντιμετωπίσουν συνολικά το πρόβλημα,
έχουν οδηγηθεί και στο να επιλέξουν, σαφώς δεν έχουν φτάσει στην πλήρη λύση, σχέδια δράσης επιμέρους για καθένα από το συνολικό. Όμως προσέξτε, καλό νούμερο. Παρήγορο είναι, αλλά ποιο είναι το θέμα? Όχι, υπάρχει φόβος. Τεράστιος όγκος, να το τελειώσω, ένας τεράστιος όγκος δεν προβαίνουν καν σε αυτή τη διαχείριση. Προβαίνουν στην ενέργεια μετρήσεων. Αυτό είναι και δεν με νοιάζει να το λύσω. Δηλαδή δίνω 3 ευρώ μόνο και μόνο για να μου δώσει τα νούμερα. Γιατί αυτό θέλω να δείξω στο ΚΕΠΕΚ. Το παραπάνω δεν με νοιάζει. Υπάρχει ο φόβος ο εργαζόμενος που είτε απολύεται είτε πάει στη σύνταξη, όταν έχει καταλάβει ότι πλέον δεν ακούει, να πάει σε έναν γιατρό, να μετράει αυτό και να ζητάει μια αποζημίωση, αποδεικνύοντας βέβαια, αν μπορεί, ότι η βιομηχανία δεν έκανε αυτό που οφείλει να κάνει σύμφωνα με τους νόμους. Αν η βιομηχανία... Έχουν δικαστεί αρκετές περιπτώσεις. Στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα. Ναι. Δηλαδή, εγώ έχω πάει σε μελέτες μόνο και μόνο που μου είπαν φοβόμαστε, θα πρέπει να κλείσουμε αυτό το τμήμα, ότι θα μας πάνε στα δικαστήρια. Καλό. Βεβαίως είναι καλό, αλλά δεν μπορούμε να το επεκτείνουμε αυτή τη στιγμή παραπέρα, ίσως λίγο μετά. Το επόμενο. Μπορώ να κάνω σύντομη ερώτηση ακόμα, αν επιτρέπετε? Βεβαίως. Πολύ γρήγορα. Βεβαίως. 2 είναι, με ρωτήσαν. Όχι, μία. Μία διπλή. Υπάρχει λύση. Υπάρχει σχεδιασμός ευθύς εξ αρχής εργοστασίου το οποίο να βάζει το πράγμα? Μια φανταστική απάντηση. Ήθελα να το συμπληρώσω, αλλά δεν αφέθηκα. Ναι. Έχω συγκεκριμένα εργοστάσια στο ελληνικό έδαφος, το τονίζω γιατί τμήμα από αυτές τις δράσεις είναι και εκτός Ελλάδος. Στο ελληνικό έδαφος από ελληνική επιχείρηση, η οποία διαχειρίστηκε το θέμα της νέας της εγκατάστασης, συνδυάζοντας το σύνολο των μελετών με ακουστική μελέτη με σκοπό την ορθή χωροθέτηση για την ελαχιστοποίηση του επόμενου θορύβου του εργασιακού, μιλάω. Μπράβο. Το δεύτερο είναι ότι εγώ ακούστε, δεν ξέρω αν ισχύει, μπορεί να είμαι άσχετο, όχι άσχετος, αλλά δεν είμαι ειδικό στο θέμα. Υπάρχει δυνατότητα δημιουργίας, ας το πούμε, αντιοίκου, το οποίο εφόσον μια μηχανή βγάζει κάποιο συγκεκριμένο θόρυβο, φυσικά, έχει κάποιο συγκεκριμένο διάγραμμα. Σύμφωνα με το διάγραμμα αυτό, μπορεί να δημιουργήσει ένα αντιδιάγραμμα με το οποίο να εξαφανίζει το. Υπάρχει τέτοιο πράγμα? Είμαστε και στο ΙΕΜΑ και αγγίξατε ευαίσθητη χορδή. Ναι, φυσικά και. Ναι, ευαίσθητη χορδή δική μου εννοώ προσωπική, διότι είναι το αντικείμενο του διδακτορικού μου, το οποίο έχω τελειώσει το 1999. Θέλω να σας πω ότι εδώ και πάρα πολλά χρόνια έχουμε αντιμετωπίσει το πρόβλημα του ήχου με αυτόν τον τρόπο και μάλιστα έχω κάνει και πειραματική διαδικασία σε βιομηχανικό περιβάλλον, όπου σε control room, το οποίο έχει τραγικά αποτελέσματα διότι οι παθητικές μεθόδοι δεν αποδίδουν, εγκαταστήσαμε ενεργητικά μέσα, δηλαδή τι απλά, ένα μικρόφωνο που κατέγραφε και ένα σύστημα που υπολόγιζε τον αντίοίχο και έκανε εκπομπή του αντίθετου, σε συγκεκριμένες θέσεις εργασίας που είχε μείωση άνω το 10 δεσιμπέλ. Απλά τονίζω ότι αυτές οι δράσεις έχουν περιορισμένο συνήθως γεωγραφικό μέγεθος έκτασης. Δεν μπορείς να κάνεις cancellation. Καμία κακή. Γιατί είναι η απόλυτη συμβολή. Πρέπει να είναι και μικρές συχνότητες, έτσι. Και σε χαμηλές συχνότητες. Έτσι κι αλλιώς τα παθητικά συστήματα απολύουν στις υψηλές συχνότητες, στις χαμηλές να πω.